πατερούλη μου. Η ζωή σου ήταν πάντα μια κατάθεση ψυχής που υμνούσε το δίκαιο, τον σεβασμό, την ειρήνη, τη δικαιοσύνη, τον άνθρωπο. Άφησες το δικό σου σημάδι στο χρόνο. Για να αλλάξουμε αυτό τον κόσμο, πρέπει πρώτα να είμαστε εμείς οι ίδιοι σωστοί άνθρωποι. Η ζωή μας να αντικατοπτρίζει τις ιδέες μας. Να είστε ωφέλιμοι στην κοινωνία, έλεγες. Χαρίστε αξίες στα παιδιά σας για να ομορφύνει αυτός ο κόσμος. Η ζωή σου δύσκολη. Δεν ήταν στρωμένη με ροδοπέταλα. Όμως πάντα γεμάτη έντονα συναισθήματα. Δεν έψαχνες ποτέ τον εύκολο δρόμο, αλλά τον σωστό. Δεν λυγήσες ποτέ στις δυσκολίες. Ούτε έχασες το στόχο σου. Αγωνιστής, δίκαιος, αλτρουιστής, ακέραιος, με σωστές αρχές και βγαίνει ψυχής, με καρδιά μεγάλη για τον άνθρωπο, αληθινός κομμουνιστής, τρυφερός σύζυγος. Με τη μάνα συνοδοιπόρο γινόσασταν μια γροθιά. Ο ένας συμπλήρωνε τον άλλον. Όταν εκείνη αρρώστησε πολύ, εκείνη τη μέρα σε ρώτησα «Πώς είναι η μάνα, όμορφη, όπως πάντα μου είπες, στα πέτρινα χρόνια της δικτατορίας, εκείνο το μεγάλο τραπέζι που μας χώριζε στο επισκεπτήριο, στον Κορυδαλό. Το έκανες να φαίνεται τόσο δά μόλις μας άνοιγε την αγκαλιά σου και μας χάιδευες με τα μάτια και το χαμόγελό σου. Πάντα διάφανος. καθρευτιζόταν το φως αλλά και ολόκληρος ο κόσμος μέσα σου. Ονειροπόλος, ευαίσθητος, πλημμυρισμένο με συνέστηση, καλοσυνάτος, δοτικός, οραματιστής, πάντα ήρεμος και χαμογελαστός. Λάτρευε την ποιήση και μάθαινες απ' έξω ποίηματα αγαπημένων σου ποιητών. Πάλευες να γίνεσαι καλύτερος κάθε μέρα. Δεν το έβαλες ποτέ κάτω. Σου άρεσε να ζωγραφίζεις και να διαλύσεις με τα χρώματά σου τα γκρίζα της ζωής. Έβαλες τα δυνατά σου να ομορφύνει αυτός ο κόσμος. Είχες μάθει να ακούς. Με έμαθες να μην βάζω ποτέ ταμπέλες στους ανθρώπους μέχρι και λίγο πριν φύγει, με το μεγαλείο ψυχή σου ευχαρίστησε όλου όσου ήταν δίπλα σου. Πατερούλη μου, δεν θέλω να σου πω αντίο. Κάποτε θα ανταμώσουμε στους λόφους του ήλιου.